Tips για έκτη δημοτικού. Πριν δείτε το tips θέλω να κάνετε ένα subscribe σε 3, 2, 1 και απολαύστε. Πρώτο tip είναι την πρώτη εβδομάδα και τη δεύτερη και μέχρι όποτε θέλετε να είσαστε έτσι χαλαροί, αλλά να διαβάζετε full ώστε ο δάσκαλος θα σας πάρει με καλό μάτι. Δεύτερο tip είναι ότι στην ουσία πρέπει να μην χαλάτε το μάθημα, γιατί άμα χαλάσετε το μάθημα προφανώς και θα πάρετε χαμηλό βαθμό. Τι εννοώ? Εννοώ ότι άμα χαλάσετε το μάθημά του, δηλαδή άμα μιλήσετε όταν μιλάει εκείνος, εντάξει δεν είναι και πολύ, καταλάβατε. Και τρίτο και τελευταίο tip είναι να χαλαρώσετε και να σηκώνετε full το χέρι σας. Αυτά. Bye. Λένε ότι άμα κάνεις subscribe σε αυτό εδώ πέρα το κανάλι θα έχεις καλή τύχη για ένα χρόνο και θα βρεις 10 ευρώ στο πάτωμα. Bye. Okay.